Γεια σας παιδιά. Εδώ είμαστε λοιπόν μετά από πόσο καιρό δεν έκανα βίντεο γιατί δεν είχα και χρόνο και βαριόμουν και λίγο. Όπως βλέπετε μπήκε νέα season. Τσεκάρουμε τώρα εδώ πέρα όλα. Νέα season και γενικά στο game και στο rank. Στην προηγούμενη δεν πρόλαβα να πάω. Πώς το λένε, δεν πρόλαβα να πάω Mythic. Έμεινα Diamond γιατί δεν έπαιζα καθόλου. Και τώρα έπαιξα λίγο. Πότε βγήκε η season? Προχτές βγήκε η season και έπαιξα καμιά δεκαριά ματσάκια και ανέβηκα. Και τώρα τι θα κάνω? Ωραία, θα παίξω rank. Nice. Θα παίξω rank. Και σε ένα άλλο βίντεο που θα κάνω θα το κάνω μόνο και μόνο γιατί ξέρω εγώ θα χτυπήσω 30.000 τρόπια. Ωραία. Μόλις πάω 30k τρόπια κάνω νέο βίντεο. Άμα έχω και όρεξη φυσικά. Κάνει ο βλάκας. Wow. Get out of here! Let's settle this beef. Leave me alone! Nice. Get out of here! Είναι το άλλο από εδώ. Ναι. Look at me! Ω, γιατί κόβει τόσο. Έτσι, μπράβο. Επίσης, στην προηγούμενη season δεν είχα κάνει βίντεο καθόλου. Ούτως ή άλλως δεν έπαιζε κιόλας. Θα παρατήσει λίγο. Είχαν μπει κάτι mutation. Ελπίζω να τα ξέρετε. Mutations που καλά κάνανε buff τους παίχτες. Δεν το είχαν όλοι, μερικοί, ok. Άντε ρε βλάκα. Μερικοί το είχαν και απλά τους έκανε buff με διάφορα power ups και τα λοιπά. Το σημερινό το βίντεο δεν θα βγει πολύ μεγάλο γιατί εντάξει έχω καιρό να κάνω. Απλά σήμερα θα πάω silver και όσο βγει, ας πούμε τώρα γράφω 3 λεπτά. Μέχρι να πάω silver όσο βγει. Θα βγει κανένα τέταρτο μπορεί. Λοιπόν, τώρα λόγω το ψήνω για αυτό. Για πάμε να δούμε. Θα πάρουμε και το epic το star drop. Δεν θα βγάλουμε τίποτα, το ξέρω. Κολλάω λίγο. Άντε ρε φύγε από εδώ. Θα βάλεις την γκολ. Μουγκά. Τι ρε. Έλα ρε μπρομίσαρα το πρώτο του σόλτ και πέρα δεν το βρήκα. Βάλ' το.
φάγαμε, δεν το πιστεύω. Μια χαρά το πήγαμε τώρα, δηλαδή γιατί. Teamwork makes the dream work. Θέλω άλλα 400 τρόπαια. Όχι, ρημάτωσα τώρα. Θέλω άλλα 400 τρόπαια και πήγα 30.000. Λοιπόν, τώρα εδώ καλό θα ήταν να βάλουμε το Ρίκο. Σκέφτομαι να αρχίσω να πουσάρω και Ρίκο, ρε μπρο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το σκέφτομαι. Let's go. Είμαι αρκετά καλός, εντάξει. Όχι άψογος, αλλά κάτι κάνω. Oh. Έχουμε και τον Λίνη και τέτοιο. Εντάξει τώρα. Ρε, θα χάσουμε, δες εδώ. Απίστευτο. Δες εδώ κουβάλιμα, δες εδώ. Με τους άχρηστους. Όπου μπρο εύχομαι να φας ένα μπαν από το rank για 3 ώρες. Όσοι το κάνουν αυτό. Ωραία, αυτό είναι με μποτάκια. Είναι με μποτάκια αυτό. Είναι win. Όσοι θέλετε να μάθετε, όταν οι αντίπαλοι δεν έχουν όνομα και είναι απλά κενό, είναι μποτάκια. Και θα δείτε τι εννοώ. Να το. Δεν δείχνει καν το rank τους, ούτε τίποτα. Το ίντερνετ μου. Κόλλησε το ίντερνετ μου, ρε μπρο. Triple kill μάλλον. Άντε καθυστερημένε. Δεν θα κάνω τώρα. Πως μ' αρέσει να το κάνω αυτό. Δεν είναι απλά σπαμάρισα, δεν είναι το smoothness. Ωραία. Watch me as I move in a direction. Θέλουμε λίγο ακόμα. Τι να βάλουμε τώρα εδώ. Βάλουμε σπάγκετι, όχι. Αυτό. Πες μου τι έβαλα το άλλο. Α, όχι, δεν το είχα το άλλο. Ναι. Έχουμε και άλλη spike. Έλα, σώφα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι team, απλά κάντε κάψου εδώ στο κέντρο. Έφυγες. Όχι, μη μου... Μπρο, τι έγινε εκεί πέρα.
Πώς σώθηκα έτσι, Έντγκαρ μου πέσε ρε μπρο, σιγά. Πώς σώθηκα. Έφυγε κι άλλη. Απλά είμαστε αρκετά καλοί. Κάθομαι εγώ τώρα εδώ. Του δείχνω αυτό. Γκατσετάκι. Έτσι. Τώρα το είδα, είχα 10.000 HP. Γι' αυτό σώθηκα. Κουβάλισα κλασικά. Ωραία. Εντάξει, θα πάω silver και θα το κλείσω το βίντεο. Δεν θα είναι πολύ. Το βίντεο υπολογίζω να ανέβει τώρα, κοιτάξτε. Είναι 9 η ώρα το βράδυ. Θα ανέβει σε καμιά ώρα, καμιά με 2 ώρες. Τι να πάρω. Εδώ. Καμιά με 2 ώρες να κάνω και το edit. Να βάλω intro. Έφυγε. Πάλι 10.000 HP έχω. Για κάποιο λόγο. No. Φανταστείτε να μπαίνει αυτό. Όχι, μη κολλάς. Τώρα δες εδώ τι γίνεται. Οκ. Let's settle this beef. Τι το κλέψα. Όχι. Nice. Φύγε. Δώσ' τη. Όχι, το μίσαρα. Όχι, κακό. Μπρο, γιατί δεν μπορούν να με σκοτώσουνε. Πω σας έχω κάνει. Πάρ' την μπάλα εσύ. Τώρα ξέρεις ποιο είναι το θέμα μας, Όχι. Εμπατήθηκε το hyper. Bye. Έτσι. Silver. Επιτέλους. Αυτό είναι. Οκ. Πάλλον, ξέρετε κάτι. Μισό λεπτό. Με αυτόν καλά είμαστε. Έχει ωραίο map εδώ. Είναι καλό για fang, αλλά δεν θέλω να πουσάρω fang. Τον έχω ήδη 25. Μποτάκια. Zero bot πάλι. Για τον Dance τον έχω βρει. Έχουμε θέμα με το ίντερνετ, αλλά βάλαμε ένα γκολ από ό,τι βλέπω. Με πέταξε.
reminder. Teamwork for the win. Ω, τι κάνει ρε. Ωρε, το παιδάκι. Μην τυχόν. Μη. Ω. Έλα τώρα. Άντε τράβα βάλτο. Για να πάρω. Ωραία. Όχι, δεν το πιστεύω. Ήταν στο... Μισό λεπτό παιδιά, θα παίξουμε ένα ακόμα rank. Γιατί είναι να πάρω ένα ακόμα victory στο rank. Θα μου δώσει 500 XP και θα πάρουμε ένα reward, δεν ξέρω ποιο είναι. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα εδώ. Όχι, μην το κάνεις, σε παρακαλώ. Μην... Να. Έτσι. Φάτον. Ωραίος. Ωραίος. Και τώρα εγώ κάθομαι εδώ. Και ποιος έρθει. Αυτά. Πέτυχα και αυτόνα. Έλα. Το stand. Birdie. Όχι, όχι, όχι. Όχι τώρα, όχι. Τι κάνεις ρε ανάπηρε. Δεν μπορώ, μου πέσουν και τα FPS σε κάποιες φάσεις. Έλα, καλά, πάρτε μου ό,τι θέλω τώρα. Μορταδέλα. Πάμε. Έλα, σκατόπεδο. Down the mine. Όχι. Αντίο. Τώρα που έχω καλά FPS. Όχι, απλά είσαι άχρηστος ρε μπρο. Έλα, είναι ένα hit, τον έφαγε.
No. Όχι! Διώκτη! Ωραίος. Ωραίο. Τον φάγαμε. Πάρ' το ρε! Όχι. Μη. Άμα τώρα... Κοίτα να δεις ρε μπρο τώρα, αν είναι δυνατόν, θέλω ένα ματσάκι. Ένα. Τέλος με βοτάτε, γιατί με τους άλλους τους random δεν. Έφυγες. Έλα τώρα. Χάλασε τσάμπα το gadget. Έτσι. Επιτέλους. Nice. Ωραία, τι ανοίγουμε. Α. Είχα κι άλλο από πριν. Οπα. Epic. Τσάμπα τρόμαξα. Ωραία, τελειώσαμε. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Πήγαμε silver όπως το βλέπετε. Μικρό το βίντεο, γιατί ήταν το πρώτο μου, εντάξει, μέχρι να μπω και εγώ λίγο στο mood, γιατί το είχα παρατήσει για 4 μήνες. Το είχα παρατήσει τόσο. Δεν είχα κάνει βίντεο για 4 μήνες. Πέρα από αυτό, το επόμενο βίντεο δεν ξέρω πότε θα βγει, δεν θα βγάλω πρόγραμμα, θα ανεβάζω όποτε μπορώ και όποτε έχω κι εγώ όρεξη, για να είναι τα βίντεο διασκεδαστικά. Αυτά. Στο επόμενο λογικά θα είναι από αυτό που χτυπάω 30.000. Θα είμαι δηλαδή, ξέρω εγώ, λέω εγώ τώρα, 40-50 τρόπια μακριά από τα 30.000. Θα ανοίξω βίντεο, θα τα πάρω, θα πάω 30k και θα ανοίξουμε και το Legendary από εδώ πέρα μαζί σας σε βίντεο. Και ό,τι τύχουμε, τύχαμε. Δεν το πιστεύω. Όχι πάλι, όχι. Μπρο, με είχε ρίξει. Τελείωσε τόσο γρήγορα. Ωραία, να ξέρετε ότι θα αργήσει το βίντεο. Το επόμενο. Γιατί εμένα τώρα είμαι εδώ πέρα. Θα με κατεβάσει σίγουρα ως εδώ πέρα. Μπορεί και εδώ. Σίγουρα. Και εγώ τώρα πρέπει να κάτσω να γκρεντάρω πάλι. Και θα με ρίξει τόσο πολύ τους παίκτες, ρε μπρο, που θα έχουν πέσει συνολικά ένα rank. Τέλος πάντων, ας ελπίσουμε να μην γίνει καμιά βλακεία. Αυτό ήταν το βίντεο. Αποχαιρετούμε. Α, δεν σας έδειξα. Νέος παίκτης. Αυτός είναι ο νέος παίκτης. Και τον κάνω link και θα τον πάρω. Αποχαιρετούμε με τον καλό μας το παίκτη. Τον Άντρακλα. Τέλος πάντων, ο Λεβέντης.
Αυτό ήταν το βίντεο, ευχαριστώ που το είδατε. Θα τα πούμε στο επόμενο, είπαμε τι θα γίνει. Μέχρι τότε, όσοι ενδιαφέρεστε μείνετε συντονισμένοι. Δεν ξέρω τώρα άμα κάνω έτσι διαγωνισμούς. Δεν νομίζω να κάνω άλλους. Είχα κάνει, από τότε που άρχισα να κάνω βίντεο, έχω κάνει... Όπα. Όχι! Δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται. Ωραία, δεν σταματάει το βίντεο εδώ πέρα, θα παίξουμε κι άλλο. Πάρε πόκο. Τι είναι? Bounty. Μάλιστα. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά, το πάτησα κατά λάθος. Απίστευτο. Ωραία, θα βγει λίγο μεγαλύτερο το βίντεο, είναι μισάωρο θα κλείσει. Hashtag I'm so gonna win everything. Όχι, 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 θα νευρίασω από τώρα. Καλά, αυτό και εγώ λίγο που έχω κάνει. Φάτον, nice. Να ρε μπρο. Καλύβαμε. Καλά θα πάει αυτό. Όχι, μην πας εκεί. Πάρ' το. Πουσάρουμε λίγο τώρα. Nice. Τελείωσε γρήγορα. Ωραία. Τώρα πως έχουμε δεν ξαναπατάω να μπω. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ευχαριστώ που το είδατε. Τα είπα και πριν, τώρα εντάξει να λέω. Απλά έγινε χαζομάρα. Ευχαριστώ που το είδατε. Όσοι το είδατε, στήριξτε λίγο το κανάλι ρε μπρο. Κάνοντας μια εγγραφή, είναι δωρεάν. Αυτό δεν ζητάω τίποτα άλλο. Ούτε like μην κάνετε, εγγραφές με νοιάζουν. Τέλος πάντων. Αυτά, ευχαριστώ που το είδατε.